Για μια ακόμη φορά, αγαπητοί ακροατές, σας μιλάμε από τον περίβολο της ξενοδοχειακής σχολής, όπου θα ακολουθήσει και πάλι η άφιξη και η παραλαβή των αιχμαλώτων. Παρακολουθούμε εδώ πρόσωπα που από την πρώτη μέρα της ανταλλαγής βρίσκονται εδώ και περιμένουν. Ίσως σήμερα να είναι η ευτυχισμένη μέρα που περιμένουν. Το πρώτο λεωφορείο με τους αιχμαλώτους έχει φτάσει και οι πρώτοι πλησιάζουν εδώ κοντά μας. Είναι έτοιμοι να μπουν μέσα. Ο πρώτος αιχμάλωτος έχει φτάσει. Εγώ κλείσα Ανδρέου από Καζάχαν. Μια μίλια. Το όνομά σου? Τρία Συρία Χατζηπέη. Σωτήρης Κυπρέος. Από πού είσαι? Χιαρίνια. Το όνομά σου? Γιώργος Ζηλία. Από πού είσαι? Μια μίλια. Κυριάρχης, αστυνομικός από Κερίνια. Χριστόδουλος Φραγκέσκου από τη Δρομολαξιά. Σωτήρης Ανδρέου από τη Λευκοσία. Πρωτοβογάς Πολύβιος από το Λευκόνικο. Αγκαστίνας Σάββας Μακρύδης. Θεμιστοκλής Κολόμπος. Αλλά δεν πρέπει κανένα την Κερίνια. Δέσουμε αυτή την κίνηση. Χαράλαμπος Κόκκιος από το Λευκόνικο. Μικρασκή κίνηση εισαγωγής. Νίκος Πλατής Κερίνια. Χαράλαμπος Πέτρο από το Λίψο. Κόκκος Κυριακό Λαμινός. Κώστα Χριστοδούλου από το Παλέκηθρο. Ρέσα Σωτηρίου. Βαρός. Από τον Τράχα. Όχι, δεν είναι παλιό, όχι, δεν είναι παλιό. Ζερνέτος Παναγία από την Άχη. Κυριάκος Σάβα από τον Τράχα. Τέρης Πέτρο. Άρχισαν οι πρώτοι αιχμάλωτοι που έχουν μπει στην ξενοδοχειακή σχολή. Δεν το 70, μετά το 80. 80 ας πούμε. Λίγο μετά το 75. Το βλέπαμε μέχρι τελευταία. Κυριάκος Χρήστος Ζαχαρία. Βαρόση. Μπουγής Μιχαήλ. Γιώργος Κλήτου Κονιά Πάφου. Σαρά Αγγέλος Πινάς. Καραγιώργης Γεώργιος. Ποταμιά. Γιαννάκης Λοΐσου Ποταμίδης, Δάλη. Χριστόφορος Μουσκουλής. Λοΐσος Παναγιπάτηλη. Ανυπομονώ να δω τι εικόνα θα βγάλει τώρα. Λάσκερα μου χώσει. Από την Λεμεσό. Μιχαλάκης Μανώλη. Χτυπήθηκα αρχίος. Από πού είσαι? Από την Αγλαντζά. Νίκος Γάμας από Σκουτοδάλη. Παγκούλης Παναγιώτης. Σαντολή Βασίλη. Γιωβάνης Χριστοδούλου Ρόκου. Ήταν ο τελευταίος αιχμάλωτος, αγαπητοί ακροατές, που μπήκε μέσα στην ξενοδοχειακή σχολή, όπου θα γίνει ο εμβολιασμός. Ακολούθως θα πάρουν το μπάνιο τους, θα τους προσφερθούν οι αιχμάλωτοι καινούρια καθαρά ρούχα και θα ακολουθηθεί η ίδια όπως πάντοτε διαδικασία για να παραδοθούν στους δικούς τους.